Γιατί μου τις κρύβεις. Γιατί μου τις κρύβεις τις εφημερίδες. Σου είπα μας κρύψεις. Έχω κρατήσει εδώ το περίφημο. Εσείς αγοράς τον Τσιβανόπουλο, προλαβαίνετε το πρόβλημα, γιατί ο κακός χαμός. Θέλουν και διαιτησία για να νικήσουν τον Αστέρα στο Ολυμπιακό στάδιο. Ή και ο Καραμαλής να φέρει γούρι στην ομάδα. Μα πάει τώρα ο Καραμαλής να μας φέρει γούρι στον αγώνα. Μετά από φάει 10 μονάδες και πάει στο Ολυμπιακό στάδιο. Λοιπόν, η εφημερίδα Το Βήμα, για να είμαι τώρα σοβαρά, η εφημερίδα Το Βήμα δημοσίευσε χθες ένα debate, όπως το λένε, έτσι, μεταξύ της κυρίας Μπακογιάννη και του κυρίου Σαμαρά. Το δείξω λίγο παρακάτω. Debate, όχι debate κανονικό, debate... Δεν δέχεται ο κύριος Σαμαράς debate κανονικό και έγινε μέσω της εφημερίδας Το Βήμα. Κάνα τις ερωτήσεις και στους δύο για να βγάλουν τις συμπεράσματά τους. Λοιπόν, εμένα με ενδιαφέρει η ουσία πάντα στην πολιτική. Πάμε λοιπόν, μετανάστες και ηθαγένεια. Να παγώσει λίγο φακός εδώ. Ερώτηση 19. Μετανάστες και ηθαγένεια. Η απάντηση που έδωσε η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη και ο κύριος Αντώνης Σαμαράς χθες στο Βήμα στην ερώτηση. Συμφωνείτε με την απονομή ελληνικής ηθαγένειας μετανάστες δεύτερης γενιάς? Ντόρα Μπακογιάννη. Η αμερικανική νομοθεσία που θέλει όποιο παιδί γεννιέται ΣΥΠΑ να παίρνει αυτοδικαίως την αμερικανική υπηκότητα δεν μπορεί να ισχύσει στη χώρα μας. Θα κινδυνεύσουμε να καταστούμε χώρα υποδοχής γεννήσεων με αποτέλεσμα τα όποια προβλήματα μετανάστευσης υπάρχουν να αυξηθούν ακόμη περισσότερο. Αυτό που θα πρέπει να ισχύσει είναι η κλασική ρίση για αυτούς που μετέχουν της ελληνικής παιδείας. Στα παιδιά που πηγαίνουν στο σχολείο και έχουν πολυετή παρουσία στη χώρα μας, ναι, πρέπει να δίνεται ελληνική ηθαγένεια. Θέλω να σημειώσω την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη ότι αν ισχύσει η κλασική ρίση ελληνικής παιδείας, κανένα δεν θα πάει πολιτικά δικαιώματα ποτέ. Ακριβώς. Αυτό δεν κύριε Παπαγιάννη προφανώς δεν το ξέρει, δεν διαβάζει τη Σοκράτη, έχει ακούσει πρώτα το Στρατούλη και τον Τσίπρα μιλάει με τον Σοκράτη και τα έχει λίγο μπλέξει, δεν πειράζει. Αν ποτέ καταφέρετε και εκλεγείτε πρόεδρος, μπορεί και να σας δοθεί ο χρόνος να διαβάσετε και λίγο Σοκράτη και να ξεστραβωθείτε. Πάμε πάλι πίσω στο κείμενο. Αντώνης Σαμαράς τώρα, μην μου βγαίνετε αυτό. Αντώνης Σαμαράς. Λέει η Μπακογιάννη, δεν μ' αρέσει αυτό που κάνει ο κ. Παπανδρέου, το καταδικάζει, αλλά στους μετανάστες της να δώσουμε. Μάλιστα. Σαμαράς τώρα. Σε τι διαφωνείτε? Λέμε να, όχι ο Παπανδρέου λέει να δώσουμε μια γεννιέται, έχει μεγάλη διαφορά αυτό. Δεν ισχύει το ίδιο. Ναι. Θα γίνουμε εδώ πέρα άστρο. Το πήρε πίσω στην ουσία τώρα με τη φασαρία που κάναμε. Σαμαράς. Λέει αυτό θα δώσει κάτι διαφορετικό. Ρωτήστε με καλύτερα πώς θα τους ενσωματώσουμε. Σε όλες τις χώρες που δέχονται μετανάστες, το μείζον πρόβλημα είναι πώς θα ενσωματώσουν στις κοινωνίες στα παιδιά των μεταναστών. Σε εμάς το πρόβλημα αυτό δεν ετέθη ποτέ. Το μόνο που αναρωτιόμαστε είναι αν θα τους δώσουμε ελληνική ηθαγένεια. Λοιπόν να τους τη δώσουμε την ελληνική ηθαγένεια. Αλλά πρέπει να τους δώσουμε και ελληνική ταυτότητα. Να τους δώσουμε και το σπίτι μας, αν παθαίνει. Και η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Κύριε Σαμαρά, δώστε του και το σπίτι σας. Και η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη. Και ο κύριος Σαμαράς. Να δώσουμε ελληνική ηθαγένεια. Να πάμε λίγο πίσω, παρακαλώ πολύ, να πάμε λίγο να το δείξουμε. Θέλω να σταθώ όμως λίγο στον τρόπο που το εκφράζει ο κ. Σαμαράς. Λέει, λοιπόν να τους τη δώσουμε. Προσέξτε ότι εδώ έχει ένα ψυχολογικό θέμα. Δεν λέει ο άνθρωπος ότι συμφωνώ, μ' αρέσει, το πιστεύω, είναι η πολιτική που θεωρώ σωστή, όπως λέει η κ. Μπακογιάννη. Λέει, λοιπόν να τους τη δώσουμε. Δηλαδή, για να μην με πείτε ρατσιστή δεξιό φασίστα, εάισικτήρ να τους τη δώσουμε. Αυτό λέει. Ναι, αυτό λέει. Πρόσεξε. Αυτό λέει. Είναι μέσα στο ίδιο σύνδρομο που ήταν από το 95, μη μας πούνε τι. Το ίδιο. Μας δεν λέει. Το πιστεύω αυτή την πολιτική. Υποκρινόμαστε στην κουλτούρα. Για να μην μου πει ο Καμπουράκης, ο Οικονομέας, ο Λαζόπουλος και λοιποί ότι δεν τους τη δίνω, θα τους τη δώσουμε. Που είναι πολύ χειρότερο. Αυτό. Το ξεκαθαρίζω για να μην δημιουργούνται ψευδαισθήσεις σε ορισμένους καλούς φίλους. Κλείνοντας.